Ευχαριστώ πολύ, κύριε Ζερβελή. Ο κύριος Βηριδάκης έχει το λόγο. Εγώ θα καταλήξω σε δύο συμπεράσματα, τα οποία όμως επιτρέψα μου να τεκμηριώσω. Καταρχάς, κύριε Πρόεδρε, όπως τα Ευαγγέλια είναι 4, έτσι και τα περιοδικά της ιατρικής ως Ευαγγέλια είναι παραπάνω από ένα. Είπατε το New England Journal of Medicine, μπορώ να πω το Lancet, μπορώ να πω το British Medical Journal. Υπάρχουν πολλά Ευαγγέλια. Θα σε διακόψω εδώ, διότι... Το χρόνο όμως. Ναι, και θα σου δώσω και χρόνο, διότι το New England στον impact factor των περιοδικών έρχεται πολύ πρώτο από όλα τα άλλα. Ναι. Οπότε εγώ όταν μίλησα για το Ευαγγέλιο, καμία αντίρρηση. Για το Ευαγγέλιο, είπα το. Ναι. Δεν είπα δεν υπάρχουν Ευαγγέλια. Εγώ επιμένω... Όπως είναι το κατά Ιωάννη, το κατά Λουκά. Ναι. Εγώ επιμένω λοιπόν ότι το Ευαγγέλιο δεν είναι ένα και ως γιατρός πάντα θα ξέρετε ότι πάντα ζητείτε και μια δεύτερη γνώμη σε θέματα τα οποία είναι ιδιαίτερα σημαντικά. Τώρα, γιατί το λέω αυτό? Διότι για μια περίοδο περίπου 3 χρόνων, χρησιμοποιώντας τα Ευαγγέλια και μάλιστα εκεί που συνέπιπταν τα editorials των Ευαγγελίων, έγραφα στήλη εκλαϊκευμένη σε μια εφημερίδα και έβαζα κάποια θέματα. Εγώ το καταθέτω για τα πρακτικά, επιδημιολογία των ιών Μάρμπουργκ και έμπολα του 1995, παρακαλώ. Αυτό λοιπόν γράφτηκε διότι κάποια Ευαγγέλια είχαν θέματα τα οποία σχετιζόταν με την επιδημία του Ζαΐρ, του οποίου θα επανέλθω στα μέσα της δεκαετίας του 90. Έγραφα τότε, με βάση τα κείμενα των Ευαγγελίων, ότι η μέχρι τώρα εμπειρία υπογραμμίζει τη σημασία της έγκαιρης αντίδρασης στον περιορισμό της νόσου και δημιουργεί την υποχρέωση της ενίσχυσης των προσπαθειών μέχρι να εξουδετερωθεί η επιδημία. Επιπλέον, η επιδημία τονίζει τις δυσκολίες που έχουν οι φτωχές χώρες να λάβουν απλά μέτρα που θα μπορούσαν όχι μόνο να προλάβουν ή να περιορίσουν τη μετάδοση του ιού έμπολα, αλλά και άλλων περισσότερο συνήθων, αλλά όχι λιγότερων σοβαρών νοσοκομιακών κινδύνων. Οι θάνατοι από ένα εξωτικό ιό δεν θα πρέπει να είναι απαραίτητοι για να μας υπενθυμίζουν τις ανάγκες για νοσοκομιακό υλικό και τα συνήθη προληπτικά μέτρα που θα πρέπει να λαμβάνονται όταν εκτιθέμεθα σε βιολογικά υγρά. Αυτά τα μέσα της δεκαετίας του 90 σε σχέση με μια άλλη επιδημία η οποία περιορίστηκε μεν, αλλά κάποτε οι επιδημίες από ό,τι δείχνει πλέον και η πράξη και από ό,τι γνωρίζουμε όλοι δεν περιορίζονται. Τώρα, σε ό,τι αφορά την επιδημία στο Ζαΐρ, και αυτό είναι το δεύτερο που θέλω να επισημάνω, είναι ότι από τους 114 μολυνθέντες, οι 79 πέθαναν με πολύ ψηλή θνησιμότητα και από τους 79 που πέθαναν, τα 2 τρίτα ήταν υγειονομικοί. Και αυτό είναι το δεύτερο το οποίο θέλω να επισημάνω. Έχω καταθέσει μία ερώτηση για το συγκεκριμένο θέμα στις 11 Σεπτεμβρίου, αφού αναφέρω αυτά τα οποία είπατε, τα μέτρα τα οποία έχουν ληφθεί, αναφέρομαι στο νοσοκομείο Φλέμινγκ, στις οδηγίες κτλ., στα συμπεράσματα τα οποία ήταν μέχρι τότε και εν ώψη κάποιων γεγονότων, που ήταν ένα κρούσμα στην Ιταλία, που ήταν το γεγονός ότι χρησιμοποιούνται πειραματικά φάρμακα που δείχνει ότι φτάσαμε στο σημείο αυτό λόγω και της σοβαρότητας του προβλήματος. Το γεγονός ότι οι εκπρόσωποι διεθνών οργανισμών ανέφεραν ότι δεν υπήρξε επαρκής αντίδραση από τη διεθνή κοινότητα, κατέθεσα αυτή την ερώτηση, την οποία και περιμένω να απαντηθεί. Τώρα, ποια είναι τα συμπεράσματα που καταλήγω? Πρώτον, αυτό το οποίο είπαμε όλοι, και ο πρόεδρος Ομπάμα, αλλά είναι μια σαφής διαπίστωση όλων. Και σε σχέση και με την επιδημία του 95, παραδείγματος χάρη, γι' αυτό το ανέφερα, κάποια πράγματα έπρεπε να είχαν ληφθεί όχι το 95, αλλά στα μέσα της δεκαετίας του 70, όταν παρουσιαστήκαν οι πρώτες επιδημίες στην Αφρική. Το πρώτο συμπέρασμα λοιπόν είναι ότι η διεθνής κοινότητα έχει καθυστερήσει. Και αυτό δεν χρειάζεται απλά διαπιστώσεις, χρειάζεται μέτρα. Και το δεύτερο συμπέρασμα είναι ότι οι κίνδυνοι για τους υγειονομικούς είναι ιδιαίτερα υψηλοί. Ένα γεγονός το οποίο θέτει μεταξύ άλλων, όχι αποκλειστικά, μεταξύ άλλων και ζητήματα επαρκούς εκπαίδευσης και κατευθυντηρίων οδηγιών,
οι οποίες θα επικαιροποιούνται συνεχώς. Αυτά νομίζω πως είναι τα δύο συμπεράσματα στα οποία εγώ τουλάχιστον έχω καταλήξει και τα θέτω στη συζήτηση.